μόλις 13 χρόνων. Πρέπει να πούμε ότι το ΤΑΕ Λάρνακας ηλικίας μόλις 13 χρόνων. Πρέπει να πούμε ότι το ΤΑΕ Λάρνακας ειδοποιήθηκε γύρω στις 5 το απόγευμα για μαχαιρώματα σε σπίτι στην οδό Αρχιεπισκόπου Κυρίλλου στη συνοικία του Αγίου Ιωάννη στη Λάρνακα. Με την άφηξη της αστυνομίας εντοπίστηκε αιμόφυρτο νεκρό ένα κοριτσάκι ηλικίας 9 χρόνων. Το κοριτσάκι διακομίστηκε στο Γενικό Νοσοκομείο Λάρνακας, όπου οι επικαθήκον γιατροί διαπίστωσαν το θάνατό του. Οι πρώτες πληροφορίες της αστυνομίας αναφέρουν ότι το κοριτσάκι μαχαιρώθηκε από τον 13χρονο αδελφό του ενώ βρισκόταν στο σπίτι τους. Πρέπει να πούμε ότι στην περιοχή έχουν σπέσει ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις. Γίνονται εξετάσεις για να διαφανούν οι συνθήκες κάτω από τις οποίες διαπράχθηκε αυτή η πρωτοφανής για τα κυπριακά δεδομένα δολοφονία. Οι πρώτες πληροφορίες, Νατάσα, αναφέρουν ότι το κοριτσάκι βρήκε αιμόφυρτο ο πατέρας του. Μάλιστα. Νατάσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νατάσα. Αυτά, κυρίες και κύριοι, μέχρι αυτή την ώρα.